Για να τους Φρονίδη με τον Βολάκη, ανεβαίνει ο Διαμαντής, ο Βολάκης καθυστέρησε, πάει να περάσει ανάμεσα από δύο, τα κατάφερε, περνά και τον αντίπαλο τερματοφύλακα και από κοντά ο Μπιλάλ κάνει το 2-0, τρομερή ενέργεια του Βολάκη, νομίζω του ανήκει κάτι παραπάνω από το μισό γκολ. Βγαίνει ο Βολάκης από αριστερά σε αυτή τη δεύτερη επίθεση των Πρασίνων. Πάει στο 1-1. Ωραία, άνοιξε την μπάλα. Παράλληλη σέντρα Τακουνάκη. Τρομερό γκολ. Απίστευτο γκολ από ένα παιδί που όλοι λένε ότι θα μας απασχολήσει αρκετά τα επόμενα χρόνια. Είδατε τι επαφή έκανε με την μπάλα. Και έτσι ο Παναθηναϊκός πάρα πολύ γρήγορα στο δεύτερο λεπτό με τον Μαζάρ Μπιλάλ. Βολάκης, η σέντρα του Βολάκη, κεφαλιά και τον γκολ από τον Μπιλάλ. Βρέθηκε πάλι στην κατάλληλη στιγμή στο 28 και κάνει το 1-0. Όπως και απέναντι στους Βούλγαρους, δημιουργός ο Βολάκης, εκτελεστής ο Μπιλάλ. Πλάτη του κάνει κίνηση ο Παυλάκης, ωραία ο Παυλάκης, το γύρισμα ο Μπιλάλ, ο Βολάκης μες στην περιοχή για τον Φρόκου, το πλασέ του Φρόκου, καταπληκτικό γκολ, τρομερό γκολ από τον Λεάντρο Φρόκου. Βρήκε την μπάλα στρωμένη στο δεξί του πόδι και με αυτό το πολύ τεχνικό σουτ έστειλε την μπάλα στην απέναντι γωνιά. Και πάλι σε μια φάση που ξεκίνησε από τα αριστερά με τον Βολάκη. Κάνει λάθος, έρχεται ο Λιατήφης. Ο Βολάκης μπαίνει στην περιοχή, ευκαιρία να τελειώσει, όχι. Πάλι έστειλε την μπάλα στον Μπιλάλ, ο οποίος σε δύο περιπτώσεις δεν μπορεί να σκοράρει, σκοράρει στην τρίτη. Πέμπτο γκολ για τον Μπιλάλ. Τρομερά πράγματα από τον Αιγύπτιο. Δεν παράτησε τη φάση. Σκόραρε με την τρίτη του ενέργεια.